And like those multitudes and children open to you, Hosanna, we pray that with hymns and spiritual songs we may be deemed worthy of the life-giving resurrection on the third day in Christ Jesus our Lord. With communion, bless together all holy, good and life-giving Spirit, both now and ever and to the ages of ages. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός επίσημον, δόξα σε. Δόξα Πατρί και Υιό και ο Πνεύμα την κυρία και στις αίρες των αίρων μήνων. Ελέγχον και ελέγχον και ελέγχον. Τοπικός όρος, καθεσύνη κατά δεξάμενος Χριστός αληθινός, ο σωμότες περί της Παναχάρτης, περί Σιμών του Θεός και Εκπατές Μαρίας, δυνάμει του Κυρίου και Ευλογίου Σταυρού, προστασίας των Τιμίων του Αγίου Δυνάμεων Ασωμάτων και σχέση του Κυρίου Εντός, προφήτικο δρόμου του Ιωάννου, των Αγίων Εντός και των